Ενεργοποιήστε τους υπότιτλους του κάθε βίντεο με αυτόν τον τρόπο για να ακούτε και να διαβάζετε συγχρόνως. Κάποτε πήγε ο ηγούμενος της Μονής με δύο αδελφούς στον Παπούλη, τον πατέρα Πορφύριο. Είχε σφοδρή επιθυμία να πάει μαζί τους και κάποιος δόκιμος, ο οποίος έμεινε τελικά στο μοναστήρι καταστενοχωρημένος επειδή δεν τον πήρε μαζί του ο γέροντας. Εκείνο λοιπόν το βράδυ, 3-4 πατέρες μαζί με το δόκιμο συζητούσαν για το ποιος από τους σύγχρονους γεροντάδες είναι μεγαλύτερος στην πνευματική κατάσταση. Άλλος έλεγε ότι είναι ο πατήρης Σοφρόνιος, άλλος έλεγε ο γέροντας Παΐσιος, και ο στεναχωρημένος δόκιμος υποστήριζε με πάθος τον Παπούλη. Η συζήτηση κάποια στιγμή διακόπηκε, όπως ήταν επόμενο, χωρίς θετικό αποτέλεσμα. Ο δόκιμος είχε το διακόνημα του εκκλησιαστικού. Σηκώθηκε το επόμενο πρωί, στην κανονισμένη ώρα, να ανάψει τα καντήλια. Ήταν περίπου 4 τα ξημερώματα, και ενώ διέσχιζε το διάδρομο, χτύπησε το τηλέφωνο. Ο δόκιμος παραξενεύτηκε, σήκωσε το τηλέφωνο και τον περίμενε μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Ήταν ο Παπούλης. Φαντάζεστε την έκπληξη του δόκιμου. Του λέει ο γέροντας: «Τι είναι εκεί, Ιερά Μονή?» «Α, λάθος έκανα, αλλά μήπως ήταν από Θεού?» Άρχισε τότε να μιλά στον νεαρό δόκιμο για την ταπείνωση, την υπακοή και την αγάπη του Θεού. Μεταξύ άλλων είπε: «Όσο αυξάνεται η αγάπη του Χριστού, τόσο μειώνονται τα πάθη. Και όσο μειώνεται τα πάθη, τόσο αυξάνεται η αγάπη για τον Χριστό. Είναι όπως μια ζυγαριά, κατάλαβες? Δεν σου λέω απλώς να αγαπήσεις τον Χριστό, αλλά να τον ερωτευτείς. Γέροντα, πώς θα αγαπήσω τον Χριστό?» «Με την ταπείνωση». «Και πώς θα ταπεινωθώ?» «Να κάνεις υπακοή». «Και πώς να κάνω υπακοή?» «Δεν ξέρεις πώς να κάνεις υπακοή?» «Εδώ, αγρίεψε λίγο. Όλοι οι πατέρες το λένε και οι γραφές το γράφουν και λες πώς να κάνω υπακοή. Αν σε είχα μπροστά μου, θα σου έδινα 3 χαστούκια να δεις. Στείλτε τα τηλεφωνικώς, γέροντα». Κάπου εδώ τελείωσε αυτός ο υπέροχος και θαυμαστός διάλογος με τον γέροντα. Η τηλεφωνική εμπειρία έμεινε ανεξίτηλη στη μνήμη του αδελφού, στον οποίο εδραιώθηκε η πεποίθηση για την αγιότητα του Παπούλη και αυξήθηκε η ευλάβεια προς το πρόσωπό του. Σήμερα, μετά από τόσα χρόνια, είναι μοναχός και φέρει το όνομά του.